35 χρόνια κλείνουν φέτος τα Γερακίνια στην Ιγρήτα. Χθες βράδυ, μάλιστα, πραγματοποιήθηκε για άλλη μια χρονιά η αναπαράσταση της πτώσης της κόρης μέσα στο πηγάδι και η προσπάθεια διάσωσης της από τον αγαπημένο της, τον τριαντάφυλλο. Η περίπραξη ήταν χαμηλή. Η Γερακίνα, στην προσπάθειά της να σύρει στην επιφάνεια τον κουβά και έχοντας στο νου της τον αγαπημένο της τριαντάφυλλο, κάνει την ισορροπία της και χωρίς να προλάβει να αντιδράσει, βρίσκεται στο πυθμένα του πηγαδιού. Η απελπισμένη διαπεραστική κραυγή της σκίζει την ασυμπρινή ησυχία της γειτονιάς. Οι γείτονες αλαφιασμένοι τρέχουν να βοηθήσουν την κόρη. Ανάμεσά τους ο τριαντάφυλλος που κατεβαίνει με σκηνή στο πυθμένο του πηγαδιού. Γερακίνα! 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 Μάται όμως. Η Γερακίνα είναι ήδη νεκρή. Οι εκδηλώσεις αποτελούν θεσμό για το Δήμο Βυσσαλτίας, ενώ το παρόν δίνουν και πολλοί χορευτικοί και πολιτιστικοί σύλλογοι από την ευρύτερη περιοχή. Δημότισσες και δημότες, φίλες και φίλοι του Δήμου Βυσσαλτίας, ο θεσμός των Γερακινίων κλείνει φέτος 35 χρόνια ζωής. 35 χρόνια προσφοράς στα πολιτιστικά δρόμενα του τόπου μας μέσω των πολιτιστικών εκδηλώσεων που διοργανώνονται στα πλαίσια του με σκοπό την ανάδειξη διάσωσης και διάδοσης των πρωτοπαράδοτων ηθών και θύμων, την ανάδειξη κάθε καλλιτεχνικής δημιουργίας, αλλά και τη διασκέδαση της νεολαίας με σύγχρονα καλλιτεχνικά σχήματα που τον έχουν καταστήσει ακριβώς έναν θεσμό τέχνης της συνύπαρξης. Στη δύσκολη περίοδο που όλοι βιώνουμε, η ανάγκη για ψυχαγωγία, αισιοδοξία και ελπίδα μέσω του πολιτισμού και της καλλιτεχνικής έκφρασης γίνεται όλο ένα και πιο επιτακτική. Μέσω του πολιτισμού μπορούμε να πετύχουμε όλοι μαζί τη χαρά και την ευχαρίστηση της επικοινωνίας, την αίσθηση ότι ανήκουμε σε μια ευρύτερη συλλογικότητα. Με γνώμονα αυτά και κόντρα στις μνημονιακές πολιτικές που θέλουν να καταστήσουν τον πολιτισμό περιττή πολυτέλεια, ο Δήμος Βυσσαλτίας ένωσε για μια ακόμη χρονιά τις δυνάμεις του με συλλόγους, φορείς του τόπου και τους δημότες που δίνουν τον καλύτερό τους σε αυτό και διοργανώνει ποικίλες πολιτιστικές εκδηλώσεις στα πλαίσια του θεσμού των Γερακινίων. Να σημειωθεί πως τα φετινά Γερακίνια θα ολοκληρωθούν την Κυριακή 4 Σεπτεμβρίου με υποδρομίες στην Τερπνή, ενώ μία μέρα νωρίτερα, το Σάββατο 3 Σεπτεμβρίου στις 8:30 το βράδυ, θα πραγματοποιηθεί μεγάλη συναυλία με τον Ανδρέα Στάμο και την Ελεάνα Παπαϊωάννου.